Hello φίλοι μου, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου και σε ένα καινούριο βίντεο στο οποίο όπως είδατε και από τον τίτλο θα μιλήσουμε για προϊόντα της La Rose by Δήμητρα Κατσαφάδου. Όταν η μαγεία της φύσης συναντά την ψυχολογία της ύλης, δημιουργείται ένα προϊόν της La Rose από την Δημητρούλα της καρδιάς μας. Η Δήμητρα Κατσαφάδου είναι χημικός και δημιουργεί αυτά τα προϊόντα σε δικό της εργαστήριο από ό,τι έχω δει στα social media. Το marketing της εταιρείας είναι επιθετικό, τα βλέπουμε παντού, τα βλέπουμε στο Instagram, στο Facebook, στο YouTube, αλλά και στην τηλεόραση. Στην αρχή δεν έδωσα τόση σημασία σε αυτό εδώ το brand, όμως επειδή πραγματικά γίνεται χαμός παντού με αυτά τα προϊόντα, αποφάσισα να κάνω μια παραγγελία και να πάρω κάποια best seller τους. Πριν κάνω την παραγγελία, έκανα ένα poll στο Instagram και σας ρώτησα για το λαδάκι της εταιρείας, το οποίο λένε ότι είναι θαυματουργό. Για την ακρίβεια, είχα δει κάποιες φωτογραφίες που με είχαν εντυπωσιάσει, άνθρωποι που είχαν αρέωση στην κεφαλή, εμφανίζονταν μετά από λίγο καιρό με μαλλιά, σοκ, πραγματικά έπαθα σοκ. Όλα τα δικά σας σχόλια ήταν θετικά, εκτός από 2 σχόλια τα οποία ήταν ουδέτερα θα έλεγα. Θέλατε κι εσείς να μάθετε τι είπε ο κόσμος για αυτά τα προϊόντα, οπότε στο Instagram, αν με ακολουθείτε θα είδατε ότι έβαλα όλες τις απαντήσεις. Είχα μία αρνητική απάντηση από έναν κομματή, ο οποίος θεωρεί πως γενικότερα τα λάδια δεν κάνουν καλό στην τρίχα. Παρ' όλα αυτά, εγώ εντυπωσιάστηκα από δικές σας φωτογραφίες που έλαβα στο inbox μου. 2 κοπέλες μου έστειλαν φωτογραφίες πραγματικά σοκαριστικές. Έδειχναν ότι το συγκεκριμένο λαδάκι της La Rose έκανε πραγματικά θαύματα. Πάμε να δούμε τι πήρα και μετά να περάσουμε στη δοκιμή των προϊόντων. Γιατί σε αυτό το βίντεο, εκτός από το unboxing, θα έχουμε και πρώτες εντυπώσεις στα προϊόντα της La Rose. Είναι όντως τόσο καλά τα προϊόντα της La Rose ή επειδή αγαπάμε την Δήμητρα Κατσαφάδου έχουμε θετικές εντυπώσεις για την εταιρεία με αποτέλεσμα να νομίζουμε ότι όντως αυτά τα προϊόντα είναι θαυματουργά. Γενικότερα αγαπώ τη Δημητρούλα, αγαπώ τα live που κάνει στο Facebook και στο Instagram, είναι θεά. Η Δήμητρα Κατσαφάδου είναι χημικός και ξεκίνησε όλα τα προϊόντα της από την κατσαρόλα της κουζίνας της, όπως λέει και η ίδια. Και όταν την έκανα tag στην παραγγελία που έκανα λέγοντας ότι θα κάνω βίντεο στο YouTube, μου έστειλε μήνυμα και μου είπε ότι με ευχαριστεί πάρα πολύ για την αγάπη που δείχνω στην εταιρεία της. Πέρα από αυτό μου έβαλε και ένα έξτρα προϊόν και επίσης το κουτί είναι γεμάτο δείγματα όπως θα δείτε. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, τα προϊόντα ήρθαν σχετικά γρήγορα με γενική ταχυδρομική. Το κουτί είναι αυτό εδώ, εδώ πέρα πίσω. Υπάρχουν οι διευθύνσεις των καταστημάτων της La Rose. Ωραίο κουτί, λευκό, με χρυσές λεπτομέρειες. Και μόλις το ανοίγεις το κουτί, τα προϊόντα είναι πάρα πολύ καλά συσκευασμένα. Μέσα υπάρχει η απόδειξη. Για τα προϊόντα πλήρωσα 70 ευρώ, ήταν σε προσφορά τα περισσότερα από αυτά. Πήρα το Silver Botox, το οποίο κόστιζε 38 ευρώ και 50 λεπτά. Long Keratin Oil, το λαδάκι κόστιζε 22 ευρώ. Πήρα το σαμπουάν γιατί θεώρησα ότι σε συνδυασμό με το λάδι το αποτέλεσμα θα είναι πιο καλό. Το Long Keratin σαμπού κόστιζε 10 ευρώ και η Δήμητρα μου έβαλε μέσα το Dunkin' Milk Soap Red Grape σαπούνι, το οποίο κοστίζει 15 ευρώ. Το κουτί μυρίζει καταπληκτικά από το σαπούνι, το οποίο έχει γάλα γαϊδούρας και κόκκινο φίκι. Το σαπούνι είναι αυτό εδώ, είναι για το πρόσωπο. Γράφει πάνω στη συσκευασία ότι το σαπούνι με κόκκινο φίκι και γάλα γαϊδούρας απομακρύνει τους ρήπους από την επιδερμίδα του προσώπου, ενώ ταυτόχρονα την ενυδατώνει. Είναι ιδανικό για όλους τους τύπους επιδερμίδας. Το πρώτο συστατικό είναι aqua και το δεύτερο γλυκερίνη. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω, θα το δούμε αυτό, γιατί αφού χρησιμοποιήσω το λαδάκι και το σαμπουάν, στη συνέχεια θα κάνω και μια περιποίηση προσώπου χρησιμοποιώντας τα 2 skincare προϊόντα που έχω πάρει για το πρόσωπο. Λυπάμαι να το χαλάσω γιατί το packaging είναι εξαιρετικό, έχει σχήμα τριαντάφυλλου και όπως βλέπετε κάνει κάπως σαν glitter, φανταστικό. Συνεχίζω με ένα προϊόν από
τα μικρά μεγέθη. Πήρα το Silver Botox σε αυτήν εδώ τη συσκευασία. Η συσκευασία είναι των 30 ml. Το packaging είναι ασημή όπως και το όνομα του προϊόντος. Είναι πλαστικό το μπουκαλάκι. Γενικότερα τα προϊόντα La Vie Rose είναι ακριβά. Αλλά σκεφτείτε λίγο και το packaging που έχουν. Τώρα το συγκεκριμένο δεν έχει κάτι ιδιαίτερο στο packaging, αλλά τα υπόλοιπα, αν δείτε, είναι φτιαγμένα σε μπουκαλάκια πολυτελείας. Αυτό είναι απλό και το packaging είναι πλαστικό. Η συσκευασία είναι με Αγγλία. Γενικότερα προτιμώ τα προϊόντα που είναι με Αγγλία, γιατί δεν χρειάζεται να βάζεις μέσα το χέρι σου και να μεταφέρεις μικρόβια στο βαζάκι. Παρ' όλα αυτά, για 38,5 θα μπορούσε το packaging να είναι καλύτερο, δηλαδή να είναι γυάλινο και όχι πλαστικό. Συνεχίζω με τα δύο προϊόντα για τα μαλλιά. Είναι πάρα πολύ καλά συσκευασμένα όπως βλέπετε. Πάμε να τα ανοίξουμε. Μία φίλη μου χρησιμοποιεί αυτό το λάδι εδώ και 1 χρόνο και τα μαλλιά της μάκρυναν πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θα μάκρινα τα μαλλιά της γενικότερα, χωρίς να χρησιμοποιήσετε δηλαδή το λάδι. Παρ' όλα αυτά η ίδια μου είπε ότι νιώθει πως κάνει πάρα πολύ καλό στα δικά της μαλλιά. Θέλω να μου πείτε και εσείς κάτω στα σχόλια αν το έχετε δοκιμάσει. Λοιπόν, το άνοιξα. Είναι κάπως έτσι. Ναι. Έχει διαχωριστεί κάπως το προϊόν, οπότε σίγουρα θέλει να το κουνήσεις καλά. Λοιπόν, πρόκειται για το Long Keratin Oil, προστατεύει ενάντια της τριχόπτωσης, μειώνει την εμφάνιση της ψαλίδας, ενυδατώνει τα μαλλιά και χαρίζει μεταξένια υφή. Το συγκεκριμένο λάδι μία κοπέλα μου έστειλε και μου είπε ότι στην πραγματικότητα το χρησιμοποιεί σαν θεραπεία μαλλιών. Από ό,τι είδα στο TikTok η Δήμητρα έχει δείξει τη χρήση του. Έλεγε ότι το ψεκάζεις όλο το κεφάλι και στη συνέχεια πηγαίνεις και κάνεις μασάζ πατού, έτσι ώστε να πάει το προϊόν στη ρίζα του τριχωτού της κεφαλής. Θέλω να σας διαβάσω λίγο την περιγραφή πάνω στη συσκευασία. Λάδι μαλλιών με φυτική κερατίνη, πανθενόλη, έλαιο μακαντέμια, βιταμίνη Ε και βασιλικό πολτό. Δρά κατά της τριχόπτωσης όπου υπάρχει ενεργός θύλακας, αναγεννά νέες φύτρες. Βοηθά στην εξισορρόπηση της λιπαρότητας, χάρη στη τσουκνίδα, το δεδρολίβανο, τη λεβάντα, το κυπαρίσι και το λεμόνι. Εγώ ξέρετε ότι έχω oil scalp και γι' αυτό το λόγο ψάχνω προϊόντα τα οποία θα βοηθήσουν κάπως το τριχωτό της κεφαλής μου και θα διορθώσουν αυτή τη λιπαρότητα. Πρέπει να λούζω τα μαλλιά μου, παιδιά, κάθε μέρα για να είναι φρέσκα, αλλιώς τη δεύτερη μέρα τα μαλλιά έχουν βαρύνει στη ρίζα. Λοιπόν, γράφει επίσης ότι θρέφει, ενυδατώνει και δυναμώνει τα μαλλιά μέσα σε 7 μέρες. Τα μαλλιά είναι πιο απαλά, λία, με τα ξένια, χωρίς να φριζάρουν. Καλά στο φριζάρισμα, πιστεύω ότι σίγουρα βοηθάει. Θέλω να δω όμως αν όντως βγάζεις φύτρες. Εγώ θα αρχίσω να το δοκιμάζω και σίγουρα θα επανέλθω σε κάποιο επόμενο βίντεο, μπορεί σε κάποιο vlog, μπορεί σε κάποιο βίντεο αγαπημένων και θα σας πω αν τελικά έβγαλα μαλλιά από αυτό εδώ το λαδάκι. Η ποσότητα είναι 150 ml και από ό,τι είδα στο site της La Vie Rose υπάρχει και ένα ακόμη προϊόν για τα μαλλιά, το οποίο δεν είναι σε μορφή λαδιού αλλά είναι σε μορφή spray. Πάμε να δούμε τώρα το σαμπουάν. Πόσο καλά τα έχουν συσκευάσει, πίστευτο. Λοιπόν, το σαμπουάν είναι αυτό εδώ. Δεν είναι με Αγγλία, είναι σε κλασική συσκευασία. Η ποσότητα είναι 300 ml και γράφει πάνω στην περιγραφή ότι το Long Keratin Shampoo χαρίζει θρέψη και ενδυναμώνει τα μαλλιά. Τα δραστικά συστατικά που περιέχει αποτρέπουν το φριζάρισμα και δίνουν λάμψη. Είναι εμπλουτισμένο με φυτικά έλαια, σαλικυλικό οξύ που ξέρουμε πόσο πολύ βοηθάει στη λιπαρότητα του σκάλπ.
κερατίνη, πρόπολη, πρωτεΐνες σιταριού, βιολογική αλόη και αργινίνη. Θέλω να δω αν πραγματικά θα βοηθήσει τα μαλλιά μου. Είμαι ενθουσιασμένη που αγόρασα αυτά τα προϊόντα από την La Vie Rose και γενικά πιστεύω ότι θα θέλατε να δείτε κι εσείς εφαρμογή των προϊόντων, γιατί επικρατεί ένας πανικός παντού με τα προϊόντα της Δημητρούλας μας. Λοιπόν, τώρα θέλω να σας δείξω λίγο τα δείγματα που υπήρχαν μέσα στο κουτί, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά δείγματα. Έχω ένα δείγμα από την Racy Cream, είναι αυτό εδώ. Έχουμε άλλο ένα δείγμα από την Caviar Cream, δείγμα από Black Orchid, από Racy Serum, Red κάτι, δεν ξέρω τι, έχουν σβηστεί τα γράμματα, και επίσης έχουμε και ένα scrub, δεν ξέρω αν είναι scrub σώματος ή scrub προσώπου, γιατί και εδώ έχουν σβηστεί τα γράμματα. Θα το κοιτάξω αργότερα στο site. Τέλος έχουμε Moon Elixir και πιάνω κι άλλο ένα δείγμα Platinum Cream. Νομίζω ότι μου έχει βάλει δείγματα από όλα τα προϊόντα του site. Γενικότερα, όταν παραγγέλνεις προϊόντα περιποίησης, σπάνια σου βάζουν τόσα πολλά δείγματα. Βασικά δεν σου βάζει κανένας άλλος τόσα πολλά δείγματα. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γιατί έχεις τη δυνατότητα να δοκιμάσεις και άλλα προϊόντα και σε περίπτωση που σου αρέσουν να μπεις να τα παραγγείλεις. Και τώρα πάμε να περάσουμε στην εφαρμογή των προϊόντων. Θα ξεκινήσω με τα προϊόντα για τα μαλλιά. Θέλω να μπω λίγο μέσα στο site της La Vie Rose για να δω πόση ώρα πρέπει να αφήσω αυτό το λαδάκι στα μαλλιά μου. Με το που πατάω La στο Google Search, κατευθείαν βγαίνει La Vie Rose. Φανταστείτε δηλαδή πόσοι έχουν ψάξει για αυτό το brand. Στην αρχή βλέπουμε φωτογραφίες της αγαπημένης Δημητρούλας. Είναι απολαυστική στα live της. Εφαρμόστε ικανοποιητική ποσότητα τόσο στις ρίζες όσο και στις άκρες των μαλλιών σας και κάνετε απαλό μασάζ με τα ακροδάχτυλά σας. Το αφήνετε ιδανικά όλο το βράδυ και λούζεστε το πρωί. Ακόμα μπορείτε να βάλετε μια μικρή ποσότητα στις άκρες των μαλλιών σας μετά το λούσιμο. Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση να βάλω λάδι μετά το λούσιμο, γιατί πιστεύω ότι τα μαλλιά μου θα γίνουν λιπαρά την ίδια ημέρα. Λέει διαφορετικά, το εφαρμόζετε με τον ίδιο τρόπο που προαναφέρθηκε 4 ώρες τουλάχιστον πριν από το λούσιμο. Σε περίπτωση που το μαλλί σας είναι λιπαρό, τοποθετήστε πιο μικρή ποσότητα στις ρίζες. Άρα, εγώ, επειδή έχω λιπαρά μαλλιά, θα βάλω μικρότερη ποσότητα στις ρίζες. Πάμε να το εφαρμόσουμε. Ελπίζω να μην... Για 4 ώρες. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω το σαμπουάν για να καθαρίσω το κεφάλι μου και θα βάλω μια ικανοποιητική ποσότητα πριν βρέξω τα μαλλιά μου για να αφαιρέσω το λάδι, γιατί γενικότερα τα λάδια δεν φεύγουν εύκολα από τα μαλλιά. Οπότε σας αφήνω προς το παρόν και επιστρέφω σε λίγο. Πέρασε η ώρα, είμαι πάλι πίσω, θα αφαιρέσω το λάδι και θα χρησιμοποιήσω on camera το σαμπουάν για να δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Θα ήθελα να τονίσω ότι τα προϊόντα της La Vie Rose έχουν πολύ μεγάλο ποσοστό σε φυσικά συστατικά. Θέλω να διαβάσω λίγο τι γράφει στο site σχετικά με τα συστατικά που έχουν οι κρέμες της La Vie Rose. Λέει
μέσα ότι οι καλλιτικές κρέμες La Vie Rose περιέχουν φυτικά συστατικά, τονίζω ότι είναι καλλιτικές και όχι φαρμακευτικές, συνδυάζουν δραστικές πρώτες ύλες φυτικής προέλευσης, εκχυλίσματα από φυτά υψηλής βιολογικής αξίας και αιθερέα έλαια. Γράφει επίσης ότι περιέχουν βιολογικό ελαιόλαδο, πρόπολη, βούτυρο καριτέ, αλόι, συνένζυμο Q10, ιαλουρονικό οξύ, σκόνη μαργαριταριού, σκόνη διαμαντιού, φύλλα χρυσού και όλο το σύμπλεγμα των απαραίτητων βιταμινών, τα οποία βοηθούν στην ανόρθωση του φυσικού περιγράμματος, βελτιώνοντας σε βάθος την ελαστικότητα της επιδερμίδας. Όπως σας είπα και πριν, πολλοί λένε ότι τα προϊόντα είναι πολύ δραστικά. Εγώ τώρα θα ξεκινήσω να χρησιμοποιώ τα προϊόντα, οπότε αυτό το βίντεο είναι πρώτων εντυπώσεων. Θα επανέλθω όμως, όπως σας είπα, κάποια στιγμή στο μέλλον για να αξιολογήσω καλύτερα τα προϊόντα. Okay. Λοιπόν, για να βγει τώρα αυτή η λαδίλα, πρέπει να βάλεις το σαμπουάν έτσι ακριβώς όπως είναι, τα μαλλιά, χωρίς νερό δηλαδή. Οπότε, για να δούμε λίγο το σαμπουάν. Θα τα στεγνώσω, έχω εδώ το πιστολάκι μου. Λοιπόν, τα δικά μου τα μαλλιά είναι ολόισια, φαίνονται λαμπερά. Για να χτενίσω λίγο. Και νομίζω πως είναι ακόμα πιο ίσια από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Ίσως ευθύνεται η κερατίνη γι' αυτό. Είναι πιο ζωντανά. Τι λέτε κι εσείς? Θα κάνω μία σωστή χωρίστρα. Μην μου σχολιάσετε ότι θέλω κούρεμα, το ξέρω. Θα πάω κάποια στιγμή μέσα στον μήνα να κουρευτώ. Σκεφτόμουν μήπως θα χαρίσω για τρίτη φορά. Θα δω. Λοιπόν, μου αρέσουν τα μαλλιά μου. Δεν ξέρω αν θα γίνουν λιπαρά γρηγορότερα. Παρόλα αυτά, μπορώ να σας πω ότι χάλασα περίπου τόσο για όλο το κεφάλι. Σίγουρα πρέπει να το δοκιμάσω και άλλες φορές για να δω αν όντως θα βγάλω φύτρες και να έχω μία πιο ολοκληρωμένη άποψη. Λοιπόν, είναι η επόμενη μέρα το πρωί, το βράδυ δεν είχα κουράγιο
να κάνω το γύρισμα. Οπότε ήρθε η ώρα να δοκιμάσω εδώ στην κάμερα τα skincare προϊόντα. Έχω βγάλει και κάποια από τα δειγματάκια, γιατί νομίζω πως είναι καλή ευκαιρία να τα δούμε σε αυτό το βίντεο, το οποίο είναι ένα βίντεο πρώτων εντυπώσεων. Θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι γενικότερα τα skincare προϊόντα θέλουν χρόνο για να δράσουν, δηλαδή πρέπει να τα χρησιμοποιείς για μεγάλο χρονικό διάστημα έτσι ώστε να δεις αποτελέσματα. Οπότε αυτό το βίντεο δεν είναι ένα ολοκληρωτικό review, απλά είναι πρώτες εντυπώσεις στα προϊόντα της La Vie en Rose. Θα ξεκινήσω με το σαπούνι, το οποίο περιέχει κόκκινο φίκι και γάλα γαϊδούρας. Μυρίζει καταπληκτικά. Λυπάμαι που θα το ανοίξω γιατί το packaging είναι καταπληκτικό. Όμως πρέπει να το δοκιμάσω για αυτό το βίντεο. Πόσο υπέροχα μυρίζει. Το γάλα γαϊδούρας απομακρύνει τους ρήπους. Αχ, δείτε το, δεν είναι ένα κόσμημα. Το κάτω μέρος μοιάζει σαν σοκολάτα και το πάνω μέρος σαν μαρμελάδα. Μέσα στο site λέει πως αφήνει την επιδερμίδα ενυδατωμένη. Είναι το τέλειο. Και από αυτή την πλευρά. Το σχήμα του από αυτή την πλευρά σε βοηθάει να κάνεις μασάζ στο πρόσωπο. Το πρόσωπό μου καθαρίστηκε πάρα πολύ ωραία, όντως δεν νιώθω ξηρή την επιδερμίδα μου, σούπερ. Θα συνεχίσω με ένα scrub που μου έχουν βάλει μέσα στο κουτί. Πρόκειται για το Glow Sugar Scrub, το οποίο κανονικά έχετε σε συσκευασία των 100 ml. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πρόσωπο και σώμα, περιέχει καστανή ζάχαρη. Αφήνει την επιδερμίδα απαλή, λία και ενυδατωμένη. Απαλλάσσει το δέρμα από τα νεκρά κύτταρα και επιπλέον, εκτός από καστανή ζάχαρη, βλέπω ότι περιέχει βασιλικό πολτό, μέλι σοκέρι, λάδι καρύδας. Δεν ξέρω γιατί γενικότερα οι απόψεις για το λάδι καρύδας στο πρόσωπο είναι διφορούμενες. Εκχύλισμα γαρδένιας, έλαιο μαγαντέμια. Όλα αυτά συμβάλλουν στη βαθιά ενυδάτωση, θρέψη, ελαστικότητα και λάμψη της επιδερμίδας. Γενικότερα αποφεύγω τα έλαια στο πρόσωπο γιατί έχω λιπαρό δέρμα. Πάμε όμως να το δοκιμάσουμε. Είναι αρκετά χοντρή η κόκκι. Νομίζω ότι το συγκεκριμένο θα είναι καλύτερο στο σώμα από ότι στο πρόσωπο. Νιώθω πως είναι πολύ λιπαρή η σύνθεσή του. Αυτή τη στιγμή νιώθω το δέρμα μου πάρα πολύ ενυδατωμένο λόγω του scrub. Οπότε το συγκεκριμένο scrub κατά τη δική μου γνώμη είναι περισσότερο για το σώμα από ότι για το πρόσωπο σε περίπτωση που έχετε λιπαρή επιδερμίδα. Anyway, πάμε να περάσουμε στο Silver Botox Serum. Το συγκεκριμένο serum το πήρα γιατί είδα τα συστατικά του. Θεώρησα πως το συγκεκριμένο θα είναι καλό για το δικό μου δέρμα, γιατί περιέχει ωραία συστατικά τα οποία υπέθεσα ότι δεν θα είναι λιπαρά. Πρόκειται για ένα αντιρρητικό serum. Είναι και συσφικτικό, περιέχει κοινό, αλατοίνη, καφεΐνη, γάλα γαϊδούρας, ιαλουρονικό οξύ και πολυτσαχαρίτες βρώμης. Ο μοναδικός συνδυασμός αυτών των δραστικών συστατικών καθιστούν τον νερό ιδανικό για σύσφιξη λαιμού και ορατή μείωση της εμφάνισης των ρητίδων. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Ελπίζω και εύχομαι να μην είναι λιπαρό. Αυτή είναι η σύνθεση. Αχ, τι όμορφα που μυρίζει. Το προϊόν δεν είναι καθόλου λιπαρό ευτυχώς. Θα βάλω και στο λαιμό. Δεν είναι η μορφή του όπως τα σέρουμ που έχουμε συνηθίσει. Παραπέμπει περισσότερο σε κρέμα. Συνήθως τα σέρουμς έχουν υγρή μορφή. Α, πολύ ωραίο,
παρόλο που η βάση μου ήταν ήδη ενυδατωμένη από το scrub, μπορώ να πω ότι το συγκεκριμένο serum δεν έδωσε περισσότερη ενυδάτωση στην επιδερμίδα μου, αποτέλεσμα να γίνω λάσπη. Νιώθω ότι τα συστατικά του είναι πάρα πολύ ωραία. Θα αφήσω λίγο το serum να απορροφηθεί από την επιδερμίδα μου και θα συνεχίσω με 3 κρέμες προσώπου. Τη μία θα τη χρησιμοποιήσω στα μάτια γιατί χρησιμοποιείται και στα μάτια και τις άλλες 2 στο πρόσωπο, αλλά σε διαφορετικά σημεία του προσώπου, γιατί διάβασα τη χρήση τους στις οδηγίες του site, οπότε περιμένουμε λιγάκι τώρα. Θα ξεκινήσω με τα μάτια και θα χρησιμοποιήσω την Caviar. Όπως βλέπετε έχει μπλε χρώμα. Η συγκεκριμένη κρέμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην περιοχή των ματιών αλλά και σε όλο το πρόσωπο. Έχω ανοίξει εδώ το site για να σας διαβάσω τις οδηγίες χρήσης αλλά και τα συστατικά της συγκεκριμένης κρέμας. Πρόκειται για μια 24ωρη αντιρρητική κρέμα με συνένζυμο Q10, ζεόλιθο και φύλλα χρυσού. Είναι κατάλληλη για κανονικές και μεικτές επιδερμίδες. Η τιμή της από 60 ευρώ αυτή τη στιγμή στο site είναι 36 ευρώ. Γράφει μέσα ότι είναι μια unisex φόρμουλα, ιδανική για άντρες και για γυναίκες. Συνδυάζεται, λέει, με την Miracle Eyes and Lips για την τέλεια φροντίδα και στην περιοχή των ματιών. Επιπλέον γράφει μέσα στο site ότι η συγκεκριμένη κρέμα διατηρεί και ενισχύει την υγρασία αλλά και την ελαστικότητα της επιδερμίδας. Τα αληθινά φύλλα χρυσού που διασπώνται αφήνουν ηλία και αψεργάδια στην επιδερμίδα. Οπότε τώρα θα την τοποθετήσω στην περιοχή των ματιών. Είδα ότι πολλές κρέμες της εταιρείας μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στα μάτια. Πλούσια υφή, αρκετά ενυδατική. Θα συνεχίσω με την Mon Elixir, την οποία θα εφαρμόσω σε όλο το πρόσωπο. Πρόκειται για μία κρέμα που στοχεύει στη μείωση της εμφάνισης των πανάδων, των κοιλίδων και των δυσχρωμιών. Συμβάλλει στην αποκατάσταση της φωτεινότητας, της λάμψης και του ομοιόμορφου τόνου επιδερμίδας. Η συγκεκριμένη κρέμα κοστίζει αυτή τη στιγμή στο site 51 ευρώ από 85 και είναι για όλους τους τύπους δέρματος. Περιέχει αρβουτίνη, ένα φυτικό δραστικό συστατικό που προέρχεται από το χυμό του ακλαδιού και το εκχύλισμα των φύλων των σμέουρων και της κουμαριάς. Η περιεκτικότητά της σε νιασιναμίδη, ένα παράγωγο της βιταμίνης Β3, προσφέρει φωτεινότητα, λάμψη και ομοιόμορφο τόνο στην επιδερμίδα. Ο λόγος που θα χρησιμοποιήσω αυτή τη κρέμα σε όλο το πρόσωπο σε αυτό το βίντεο είναι το Niacinamide, γιατί ξέρουμε πόσο καλό κάνει στα ακνεϊκά δέρματα. Τέλος, λέει ότι συνδυάζεται άριστα με το Mon Elixir Serum για μέγιστα αποτελέσματα. Λοιπόν, θα τη βάλω σε όλο το πρόσωπο. Το χρώμα είναι κάπως έτσι. Παίρνω ελάχιστη ποσότητα γιατί δεν ξέρω πόσο ενυδατική θα είναι. Α, όχι, δεν είναι τόσο ενυδατική όσο ήταν η προηγούμενη, η Caviar δηλαδή. Όπως βλέπετε, σε αυτό το σημείο δεν έβαλα μεγάλη ποσότητα, γιατί θα χρησιμοποιήσω την Black Orchid, η οποία στοχεύει στη μείωση των πόρων. Έχει μauve χρώμα. Και θα βάλω στο T-zone από τη συγκεκριμένη κρέμα για να δω την υφή της. Γενικότερα, από ό,τι βλέπω, οι κρέμες είναι πολύ πλούσιες και κατά βάση είναι αντιρρητικές. Αυτή μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Είναι πιο ελαφριά από τις 3 προηγούμενες κρέμες από άποψη υφής. Για να δούμε λίγο τι συμβαίνει με την Black Orchid και τι ακριβώς λέει μέσα στο site. Επίσης να σας πω ότι όσες φορές και να μπω στο site έχει live chat για να μπορείς να εξυπηρετηθείς και να κάνεις ερωτήσεις σε περίπτωση που δεν έχεις καταλάβει κάτι. Νιώθω μια μικρή δροσιά στην περιοχή των πόρων από την Black Orchid. Σαν να
τσιμπάει κάποιος το δέρμα μου. Η Black Orchid είναι πανάκριβη, κοστίζει κανονικά 110 ευρώ, αλλά αυτή τη στιγμή στο site έχει 50% έκπτωση και κοστίζει 55 ευρώ. Με την Black Orchid παγώνει τόσο ο χρόνος όσο και οι πτυχές του προσώπου, γι' αυτό νιώθω μικρά τσιμπήματα στην περιοχή των πόρων, φανταστική. Ο απόλυτος συνδυασμός για σύσφυξη στο οβάλ του προσώπου, λαιμού και ντεκολτέ χάρη στα ενεργά συστατικά της. Είναι φανταστική. Λοιπόν, προσφέρει πλούσια συσφυκτική και τονωτική δράση χάρη στους ενεργούς κρυστάλλους μενθόλης που περιέχει. Περιέχει βιταμίνη Β9, μαγκάνιο, σίδηρο και επιπλέον γράφει ότι η μενθόλη έχει παρόμοια δράση με τη βιταμίνη C, καθώς λειτουργεί ως booster για τα επακόλουθα δραστικά συστατικά. Χαρίζει σύσφυξη, τόνωση, μείωση μεγέθους των πόρων της επιδερμίδας, θρέψη και λάμψη. Συνδυάζεται άριστα με το Ice Lifting Serum για μέγιστα αποτελέσματα. Νομίζω ότι αυτή η κρέμα μου άρεσε πιο πολύ από όλες. Πριν κλείσω το βίντεο, θέλω να πω τις πρώτες εντυπώσεις μου για τα προϊόντα που δοκίμασα. Το Silver Botox μου άρεσε πάρα πολύ. Νομίζω ότι θα το χρησιμοποιώ σε καθημερινή βάση, γιατί έχει πολύ ωραία συστατικά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν πρωί και βράδυ, σε συνδυασμό φυσικά με αντιλιακή προστασία. Θέλω να δω αν όντως βοηθήσει το δέρμα μου με τις λεπτές γραμμές. Γενικότερα, όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, τα σχόλια για τα προϊόντα της Lanvie Rose είναι εκπληκτικά και εντυπωσιακά. Όλοι γράφουν και μιλούν για τα άμεσα αποτελέσματα που βλέπουν από τα προϊόντα skincare της εταιρείας. Εγώ πιστεύω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να βρεις τι σου ταιριάζει και μετά να το δοκιμάσεις για μεγάλο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να δεις αν όντως το προϊόν λειτουργεί στο δικό σου δέρμα. Πέρα από το Silver Botox μπορώ να πω ότι με εντυπωσίασε πάρα πολύ η Black Orchid. Ακόμα νιώθω μικρά τσιμπήματα στην περιοχή των πόρων, σίγουρα σε σφίγγει το δέρμα. Ίσως στο μέλλον την πάρω σε normal size, και λέω ίσως γιατί αυτή τη στιγμή έχω πάρα πολλά skincare προϊόντα που θέλω να δοκιμάσω. Συνεχίζω με τη Mon Elixir, που πρόκειται για μια κρέμα που δίνει έτσι μια ελαφριά ενυδάτω στο δέρμα, δεν νιώθω λιπαρή την επιδερμίδα μου. Το αμέσως επόμενο είναι το Caviar, το οποίο ακόμα δεν έχει απορροφηθεί από την περιοχή των ματιών. Ίσως είναι μια ξεκάθαρα αντιρρητική κρέμα που απευθύνεται σε πιο όριμες επιδερμίδες, οι οποίες έχουν συνήθως ξηρότητα. Και τέλος, αυτό που μου άρεσε λιγότερο απ' όλα ήταν το scrub, γιατί είναι πάρα πολύ ενυδατικό και πιστεύω ότι θα είναι καλύτερο για το σώμα από ό,τι για το πρόσωπο. Καλά, το σαπούνι μεγάλα γαϊδούρας ήταν απλά φανταστικό. Αυτές ήταν οι πρώτες εντυπώσεις στα skincare προϊόντα και πάμε να κάνουμε το outro. Και αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου. Πείτε μου αν έχετε δοκιμάσει κάτι από Lanvie Rose. Πείτε μου τι πιστεύετε. Πιστεύετε ότι τα προϊόντα είναι τόσο καλά ή μας αρέσουν γιατί μας αρέσει η Δήμητρα Κατσαφάδου. Θέλω οπωσδήποτε να μάθω τη δική σας γνώμη κάτω στα σχόλια. Ακολουθήστε με σε Instagram και σε TikTok και εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα με ένα καινούργιο βιντεάκι. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά, γεια σας!